εταιρεία και τα ΚΕΠ, ιδιαίτερα τα ΚΕΠ Υγείας και τα παιδιά που στελεχώνουν τα ΚΕΠ Υγείας όπου βοήθησαν στην εκδήλωση αυτή. Δεν ξέρω αν από το Δήμο θέλει κάποιος να κάνει κάποιο χαιρετισμό, γιατί ήταν κάποια δήμαρχοι έξω. Έτσι, ωραία. Εντάξει, δεν πειράζει. Ακούγομαι έτσι κι αλλιώς, δεν χρειάζεται μικρόφωνο. Καταρχήν, να σας καλημερίσω. Να σας ευχαριστήσω. Ωραία, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε για τη σημερινή σας παρουσία. Ευχαριστούμε τους εξαιρετικούς επιστήμονες που είναι σήμερα εδώ, που πρώτη φορά εγκαινιάζουν την καινούργια δομή του Δήμου, που είναι η πρόληψη, στην ουσία είναι και ενημέρωση. Δεν ακούγουμε. Να ξέρετε, επειδή έχουμε μια ομοιότητα, εγώ που είμαι για την ασφάλεια, η πρόληψη είναι το πάνω. Έτσι μιλάω και σαν πυροσβέστης, έτσι μιλάνε και οι επιστήμονες. Απλώς η πρόληψη και ο τρόπος ενημέρωσης τους είναι για να χτίσουμε σιγά σιγά έναν τρόπο ζωής διαφορετικό, να μάθουμε να ζούμε με κάποια πράγματα και να βελτιώσουμε τον τρόπο ζωής μας, ώστε οι συνθήκες της ζωής μας να είναι διαφορετικές και να έχουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής, ώστε να μην χρειαστούμε να πάμε κάπου αλλού. Το οφείλουμε στους εαυτούς μας να ενημερωθούμε, το οφείλουμε στους συγγενείς μας, το οφείλουμε γενικότερα στην κοινωνία. Να είμαστε ενημερωμένοι για να είμαστε όλοι καλά και να ζούμε αρμονικά. Να ευχαριστήσουμε το Δήμο και συγκεκριμένα τον Δημήτρη Λουκά, τον δήμαρχό μας, που με πρωτοβουλία του ανέπτυξε και ήρθε αυτή η δομή στο Λαύριο, στη Λαυρωτική γενικότερα. Αυτές οι ενημερώσεις θα γίνονται σε όλο το κομμάτι του Δήμου και στην Κερατέα θα γίνει η ενημέρωση. Να ευχαριστήσω την κυρία Μωραήτη που συμμετέχει και στο Κέφαλο, την κυρία Αναστασία, τον κύριο Κορμά, που θα μας ενημερώσουν, θα μας περάσουν πληροφορίες οι οποίες είναι χρήσιμες όχι μόνο για μας, για όλους μας, για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη και ποιοτική. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο για το χαιρετισμό. Θα ξεκινήσουμε με την συνάδελφο, τη γνωστή σας από ό,τι έχω καταλάβει, την κυρία Μωραήτη, καρδιολόγος, για το θέμα του ανεβρίσματος της κοιλιακής αορτής. Και μετέπειτα εγώ θα μιλήσω λίγο και για αυτή τη δομή, πώς μπορείτε να πάρετε πληροφορίες από εκεί και πώς μπορείτε βέβαια να βοηθήσετε και τα παιδιά σας, γιατί το πρόβλημά μας είναι στο ότι μικρές ηλικίες, δηλαδή των 30, 40, 50, δεν κάνουν καθόλου ποιοτικές εξετάσεις και είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα που το διαπιστώνουμε και στα νοσοκομεία, όπου πλέον έχουμε σοβαρά νοσήματα σε μικρότερες ηλικίες. Συνάδελφε, το λόγο. Καλημέρα και από μένα. Θα μου επιτρέψετε να σηκωθώ γιατί αισθάνομαι πιο καλά έτσι. Μόνο να δοκιμάσω. Ακούγομαι? Καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε όλοι εδώ σήμερα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας βλέπουμε. Αυτή νομίζω είναι μια πρώτη από μια σειρά ομιλιών που θα ακολουθήσουν, όχι με μένα βέβαια, στη συνέχεια, με άλλους συναδέλφους που θα σας ενημερώσουν για όλα τα θέματα τα οποία ελέγχει το ΚΕΠ Υγείας. Θα ενημερωθείτε και από τον κύριο Κορμά στη συνέχεια να καταλάβετε λίγο περισσότερο τι σημαίνει αυτή η δομή, η οποία εστιάζεται στην πρόληψη, έτσι. Η πρόληψη αυτή έχει κυρίως εντοπιστεί σε κάποια συγκεκριμένα νοσήματα που είναι κάποιες κακοήθειες γνωστές σε όλους μας, που πρέπει να εξεταζόμαστε προληπτικά, και κάποια καρδιακιακά νοσήματα, όπως επίσης και τα ανεβρίσματα της αορτής. Το ανέβρισμα της κοιλιακής αορτής θα είναι και το αντικείμενο το δικό μου το σημερινό, που θα σας πω δύο κουβέντες παραπάνω. Θα μπορεί κάποιος? Φαίνεται? Λοιπόν, ξεκινώντας να μιλούμε για τα ανεβρίσματα της αορτής, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας πω δύο κουβέντες για την αορτή για να καταλάβουμε για τι πράγμα μιλάμε. Η αορτή είναι ένας μεγάλος αγωγός, μια μεγαλύτερη αρτηρία που έχουμε στο σώμα μας. Ξεκινάει από την καρδιά μας και κουβαλάει όλο το αίμα του σώματος μέχρι και δίνει όλα τα παρακλάδια για να αιματωθεί όλος μας ο οργανισμός.
Όπως σας δείχνω εδώ είναι η αρχή η οποία είναι στην καρδιά, η αορτική ρίζα, γίνεται το αορτικό τόξο, δεν έχουμε να πούμε. Στη συνέχεια η αορτή κατεβαίνει στο θώρακα, αυτή είναι η θωρακική αορτή. Εδώ είναι το διάφραγμα και κάτω από το διάφραγμα είναι η κοιλιακή αορτή. Στο τέλος θα διαχωριστεί στις λαγόνιες αρτηρίες, στις μυριές και θα δώσει το αίμα για τα πόδια. Η αορτή δεν είναι ένας απλός αγωγός, είναι ένα όργανο, έτσι. Είναι ένα όργανο στο οποίο πολύ σημαντικό ρόλο παίζει το τείχομα, όπου έχει συγκεκριμένες ιδιότητες ώστε να επιτελεί το έργο της. Λοιπόν, και τι είναι το ανέβρισμα? Φαίνονται διαφάνειες? Λοιπόν, το ανέβρισμα είναι μία μόνιμη εντοπισμένη διάταση της αορτής. Θα σας δείξω παρακάτω και εικόνα, να το καταλάβετε καλύτερα. Όταν μιλάμε για την κοιλιακή αορτή, ανεβρίσματα χαρακτηρίζουμε τις διατάσεις που έχουν διάμετρο πάνω από 3 εκατοστά. Λοιπόν, εδώ βλέπετε μία εικόνα, εδώ βλέπετε τη φυσιολογική αορτή και εδώ βλέπετε ένα ανέβρισμα. Βλέπετε πώς έχει ξεχυλώσει το τείχομα και έχει γίνει αυτή εκεί η μεγάλη διάταση. Ανεβρίσματα υπάρχουν και σε άλλες μορφές. Βέβαια, αυτό είναι ατρακτοειδές, αλλά υπάρχουν και άλλα. Λοιπόν, τώρα τι συμβαίνει και δημιουργείται ένα ανέβρισμα? Τα βασικά αίτια είναι η εκφύλιση και η γύρανση του τυχώματος. Δηλαδή, καθώς μεγαλώνουμε, το τείχομα της αορτής χάνει τις ελαστικές του ιδιότητες, αναποτίθεται ασβέστιο, χαλάει το κολαγόνο και όλα αυτά έχουν σαν αποτέλεσμα να εξασθενεί το τείχομα και να γίνεται αυτή η διάταση. Επίσης, ο πολύ σημαντικός παράγοντας είναι η αθυροσκλήρωση. Τι σημαίνει αθυροσκλήρωση? Η αθυροσκλήρωση, που την ακούμε συνέχεια, είναι αυτή η διαδικασία κατά την οποία εναποτίθεται στο τείχομα της αρτηρίας χολυστερόλη και άλλες ουσίες και δημιουργούν αυτή την περίφημη αφιδερωματική πλάκα, η οποία σιγά σιγά στενεύει τον αυλό του αγκίου και μας δημιουργεί όλα αυτά τα προβλήματα που ξέρουμε, στεφανία νόσο, ισκαιμικά επεισόδια, καρδιακιακά επεισόδια, εμφράγματα, αγκιακά κεφαλικά κλπ. Η αθυροσκλήρωση είναι ένα βασικό αίτιο πίσω από όλα τα καρδιακιακά νοσήματα. Λιγότερο συχνά αίτια μπορεί να είναι το τραύμα και η φλεγμονή, φλεγμονώδη νοσήματα. Λοιπόν, ποιοι κινδυνεύουν να πάθουν ανέβρισμα αορτής? Πρώτα απ' όλα οι μεγάλοι άνθρωποι. Έτσι, η συχνότητα εμφάνισης του ανεβρίσματος μεγαλώνει όσο μεγαλώνει η ηλικία. Επίσης, περισσότερο κινδυνεύουν οι άνδρες από τις γυναίκες. Οπωσδήποτε, όσοι έχουν κάποιο ιστορικό στεφανίας νόσου, όσοι έχουν περάσει ένα έμφραγμα, όσοι έχουν πάθει στις παθήσεις των καροτίδων κλπ., όπου έχουν μεγαλύτερη πιθανότητα να εμφανίσουν και ένα ανέβρισμα. Οι συγγενείς ανθρώπων που έχουν ανέβρισμα αορτής επίσης έχουν αυξημένο κίνδυνο. Όσοι καπνίζουν, το κάπνισμα δεν κάνει πουθενά καλό. Όσοι έχουν υπέρταση και αυξημένη χολυστερόλη, υπερλιπιδεμία. Όταν κανείς έχει ένα ανέβρισμα, το πιο πιθανό είναι να μην το ξέρει. Γιατί για πολλά χρόνια τα ανεβρίσματα παραμένουν ασυμπτωματικά. Γι' αυτό έχει και πολύ μεγάλη σημασία ο προληπτικός έλεγχος. Γιατί δεν θα έχει κανείς κάποιο σύμπτωμα όταν έχει ένα ανέβρισμα, παρά μόνο αν έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, που μπορεί εκεί να πιέζει κάποια παρακείμενα όργανα και να δίνει κάποια συμπτώματα, κάποια πονάκια κλπ. Τα οποία όμως βέβαια δεν είναι και ειδικά, δηλαδή δεν θα καταλάβεις εύκολα ότι υπάρχει ένα ανέβρισμα, γιατί δεν έχει κάποια συγκεκριμένα ειδικά συμπτώματα. Άρα, το πιο πιθανό είναι ότι θα καταλάβουμε ότι έχουμε ένα ανέβρισμα από μία επιπλοκή. Οι επιπλοκές όμως είναι πολύ δραματικές. Η κυριότερη επιπλοκή, η συχνότερη και η δραματικότερη, είναι βέβαια η ρήξη. Αν σπάσει το ανέβρισμα, τότε μιλάμε για μία θνητότητα 90%, ακόμα και αν καταφέρει να φτάσει κανείς στο νοσοκομείο, που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν καταφέρουν να φτάσουν στο νοσοκομείο. Η ρήξη του ανεβρίσματος εκδηλώνεται με έναν οξύ πόνο. Καμιά φορά ο πόνος αυτός, επειδή μπορεί να είναι χαμηλά στην κοιλιά ή χαμηλά στη ράχη, μπορεί να μπερδεύεται με οσφιαλγία. Να νομίζει κανείς ότι το πονάει μέση, ας πούμε, αλλά βέβαια υπάρχουν και άλλα συμπτώματα. Θα έχει υπόταση, θα έχει εφίδρωση, μπορεί να λιποθυμήσει κανείς. Είναι έτσι μια αρκετά δραματική εικόνα που, όπως είπα, είναι και πάρα πολύ επικίνδυνη. Το επόμενο που μπορεί να συμβεί είναι οι θρομβοεμβολικά επεισόδια. Τι σημαίνει αυτό? Επειδή ακριβώς εκεί που δημιουργείται διάταση της αορτής υπάρχει, η ροή του αίματος δεν είναι ομαλή, είναι στροβιλώδης,
εκεί δημιουργούνται θρόμβοι. Όπως στο σώμα μας η ροή του αίματος δεν είναι ομαλή, δημιουργούνται θρόμβοι. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι και η κολπική μαρμαρική, που μπορεί να γνωρίζετε ότι πρέπει να παίρνει κανείς αντιπληκτικά, γιατί ακριβώς η ροή του αίματος μέσα στην καρδιά δεν είναι ομαλή και δημιουργούνται θρόμβοι. Λοιπόν, αυτοί οι θρόμβοι που δημιουργούνται τώρα στην αορτή μέσα, μπορεί να φύγουν με την κυκλοφορία του αίματος, να πάνε να φράξουν μικρότερα οικεία των ποδιών και να έχουμε κάποια εμβολή. Και αυτή είναι μια πολύ επικίνδυνη κατάσταση. Μια άλλη επιπλοκή είναι αυτό που είπα και προηγουμένως, όταν μεγαλώσει πολύ και ανάλογα και με τη θέση του νευρίσματος, μπορεί να πιέζει κάποια παρακείμενα όργανα ή μπορεί να διαβρώσει κιόλας, να κάνει συρρήκια. Αυτά τα βλέπουμε πιο σπάνια. Λοιπόν, και πώς μπορούμε να βρούμε αν έχουμε ένα ανέβρισμα. Η κλινική εξέταση βέβαια είναι πάντα απαραίτητη να γίνεται και για να διαγνώσουμε ένα ανέβρισμα, αλλά και για να δούμε και υπόλοιπα νοσήματα που μπορεί να υπάρχουν. Όμως η αλήθεια είναι ότι στο ανέβρισμα δεν έχει πάρα πολύ μεγάλη διαγνωστική ευαισθησία. Μπορεί να πιάσουμε μια μάζα στην κοιλιά που να έχει σφίξεις, να σφίζει. Μπορεί να ακούσουμε κάποιο φύσιμα εμείς με το ακουστικό, αλλά αυτά δεν είναι και πάντα αξιόπιστα ή πάντα παρόντα. Η πιο σημαντική και πιο εύκολη εξέταση που μπορούμε να κάνουμε είναι το υπερηχογράφημα τρίπλεξ που λέμε, κοιλιακής αορτής, το οποίο είναι μια απλή, ανέμακτη, ανώδυνη εξέταση, δεν έχει ακτινοβολία, μπορεί να γίνει παντού και μας δίνει αρκετά σημαντικές και πληροφορίες για την ανατομία της κοιλιακής αορτής και για το αν υπάρχει ένα ανέβρισμα. Στη συνέχεια βέβαια έχουμε και κάποιες εξετάσεις πιο εξειδικευμένες που μπορούν να μας δώσουν περισσότερες πληροφορίες, όπως είναι η αξονική τομογραφία, η μαγνητική τομογραφία που έχει και αυτή πολύ εξελιχθεί τα τελευταία χρόνια και βέβαια σε ακόμη πιο σοβαρές περιπτώσεις μπορούμε να κάνουμε αγγιογραφία, ορτογραφία, η οποία είναι μια επεμβατική εξέταση βέβαια και δεν είναι ρουτίνας. Εδώ σας έχω μία εικόνα μαγνητικής τομογραφίας, ένα είδος μαγνητικής τομογραφίας που μπορείτε να δείτε με την κατάλληλη επεξεργασία των στοιχείων πώς μπορούμε να κάνουμε ανακατασκευή όλης της αορτής και να έχουμε αυτή την πολύ ωραία εικόνα που μπορούμε να καταλάβουμε πάρα πολύ καλά αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Λοιπόν, όπως είπα, επειδή τα ανεβρίσματα είναι ένας σιωπηλός κίνδυνος, αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ο προληπτικός έλεγχος. Και ο προληπτικός έλεγχος, όταν μιλάμε για προληπτικό έλεγχο, εννοούμε κυρίως το υπερηχογράφημα, έτσι. Όλοι οι άντρες άνω των 65 ετών πρέπει να ελέγχονται τουλάχιστον μία φορά στη ζωή τους, πρέπει να ελεγχθούν για την ύπαρξη ανεβρίσματος κοιλιακής αορτής. Οι γυναίκες άνω των 65 ετών που καπνίζουν, οι άνθρωποι που έχουν πρώτου βαθμού συγγενείς με ανέβρισμα, αυτή είναι μια ομάδα υψηλού κινδύνου, οι οποίοι πρέπει οπωσδήποτε όλοι αυτοί να ελέγχονται για την παρουσία ανεβρίσματος κοιλιακής αορτής. Εάν κάποιος έχει τώρα ένα ανέβρισμα, η θεραπεία είναι μόνο χειρουργική. Μιλάμε ή για ανοιχτή χειρουργική επιδιόρθωση, μια επέμβαση αρκετά μεγάλη και σοβαρή, όπου ουσιαστικά αφαιρείται το πάσχο κομμάτι και μπαίνει ένα μόσχευμα στη θέση του, ή για ενδοαυλική χειρουργική επιδιόρθωση, αυτά που ενδεχομένως να γνωρίζετε και να έχετε ακούσει ως stent. Έτσι, αυτό γίνεται, η επιχειρουργική επιδιόρθωση, είτε ανοιχτή είτε ενδοαυλική, γίνεται όταν το ανέβρισμα φτάσει πάνω από τα 5,5 εκατοστά, ξεπεράσει διάμετρο στα 5,5 εκατοστά, όταν μας δώσει συμπτώματα ή όταν έχει μια ταχεία αύξηση πάνω από 1 εκατοστό το χρόνο. Το stent, το οποίο είναι σαν εσωτερικός νάρτικας, ας το πούμε, μέσα στην αορτή, το ανέβρισμα βλέπετε ότι παραμένει, αλλά έχει αποκοπεί από την κυκλοφορία. Το αίμα ρέει φυσιολογικά εκεί που πρέπει να πάει. Λοιπόν, για να μην φτάσουμε σε αυτά τα δύσκολα πράγματα, στα χειρουργεία, τι πρέπει να κάνουμε. Προχωράτε. Να προλαμβάνουμε, έτσι. Πώς να προλάβουμε. Ακόμα και αν έχουμε ένα ανέβρισμα, πρέπει αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνεται είναι να γίνεται τακτική παρακολούθηση. Όταν τα ανεβρίσματα δεν είναι χειρουργήσιμα, δεν έχουν φτάσει σε αυτό το μέγεθος που πρέπει να επέμβουμε, τότε πρέπει να κάνουμε παρακολούθηση ανά 6 μήνες, ανά 1 έτος, όπως μας ορίσει ο γιατρός μας, με υπερηχογράφημα, αξονική, ό,τι μας πει ο γιατρός. Πολύ σημαντικό βέβαια είναι να ρυθμίσουμε και όλους αυτούς τους παράγοντες κινδύνου, που είναι παράγοντες κινδύνου όχι μόνο για το ανέβρισμα, αλλά και για όλα τα καρδιαγγειακά νοσήματα. Λοιπόν, να μην καπνίζουμε, έτσι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, δεν θα σας αναφέρω τώρα όλα τα κακά που κάνει το τσιγάρο, αλλά εν πάση περιπτώσει
Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι κατά μέσο όρο οι καπνιστές ζουν 10 χρόνια λιγότερο από τους μη καπνιστές. Εσείς που έχετε φτάσει σε μια ηλικία που μπορείτε να έχετε μια σοφία, μπορείτε να καταλάβετε τι σημαίνει το 10 χρόνια. Να ρυθμίσουμε σωστά την αρτηριακή μας πίεση, έτσι, κάτω από 140 την συστολική, τη μεγάλη πίεση που λέμε, και κάτω από 90 τη διαστολική. Αυτό πώς θα γίνει θα μας το ορίσει ο γιατρός μας με δίαιτα, με άσκηση, με φάρμακα κλπ. Η άσκηση είναι ευεργετική σε όλα τα πράγματα, έτσι, σε όλα τα καρδιακιακά και όχι μόνο τα καρδιακά νοσήματα. Μιλάμε για μέτριας έντασης, αεροβική άσκηση, το περπάτημα είναι μια χαρά, όπως και το κολύμπι τώρα το καλοκαίρι. Και να ελαττώσουμε τη χολυστερόλη μας στα επίπεδα αυτά που θα μας υποδείξει ο γιατρός μας, ανάλογα και με τα προβλήματα που έχουμε, τα προβλήματα υγείας που έχουμε. Λοιπόν, εγώ αυτά είχα να σας πω σε σχέση με τα νευρίσματα της κιλιακής αορτής. Αυτή είναι λάθος διαφάνεια, αλλά δεν πειράζει. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την προσοχή σας. Θα τα πούμε και μετά κατηδίαν. Θα ακολουθήσει ο κύριος Κορμάς και στη συνέχεια θα έχουμε κάποιες μετρήσεις σακχάρου και χολυστερόλης και αρτηριακής πίεσης, όσοι έχετε δηλώσει τα ονόματά σας, και όσους προλάβουμε, γιατί είναι λίγο χρονοβόρα η διαδικασία, ειδικά της χολυστερόλης, θα χαρούμε να σας εξυπηρετήσουμε. Αυτό που θα ήθελα να πω τώρα είναι ότι θα είμαστε εδώ μέχρι τη 1:30, έτσι. Μετά από αυτή την ώρα και εσείς νομίζω θα κουραστείτε και εμείς θα πρέπει να πάμε στις υπόλοιπες υποχρεώσεις μας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και θα σας ευχαριστώ. Είναι πάρα πολύ κατοπιστική ομιλία της συναδέλφου. Νομίζω ότι αυτό που μπορούμε να κρατήσουμε είναι τελικά ότι το ανέβρον της κιλιακής αορτής είναι μια πολύ απλή εξέταση. Μπορείτε να τη ζητήσετε από τον ακτινολόγο σας όταν θα κάνετε τις εκτάσεις άνω και κάτω κοιλίας στο παιδικογράφημα. Μπορείτε να πείτε ότι μπορούν να δουν και αυτοί. Αλλά υπάρχει ειδική εξέταση στα πλαίσια της πρόληψης που γράφουν οι καρδιολόγοι και οι παθολόγοι, όπου είναι ειδική για το ανέβρον κιλιακής αορτής και είναι παιδικογράφημα, δεν χρειάζεται τρίπλεξ. Είναι πάρα πολύ φτηνή, είναι 8 ευρώ με τον οποίο που η συμμετοχή δεν είναι ούτε 1 ευρώ. Και επειδή είναι προαιρετική εξέταση, ούτε το 1 ευρώ πληρώνεται σε αυτή την περίπτωση, αν το πείτε στο γιατρό σας. Άρα λοιπόν είναι μια πάρα πολύ εύκολη, διαδικασία για να γίνει. Είναι, όπως είπε και η συνάδελφος, μία φορά, δεν χρειάζεται να κάνουμε πολύ, δεν έχει περιοδικότητα. Μία φορά δεν ελέγχουμε, από τη στιγμή που είναι κάτω από 2,5 σταματάμε και δεν ξανασχολούμαστε. Άνω το 65 είναι για όλους και άνω το 55 είναι για ανθρώπους που έχουν ιστορικό. Τόσο απλό. Και βέβαια είναι πάρα πολύ σωτήριο, γιατί δυστυχώς 70% όταν έχουμε ρίξει είναι και ακαριέωτο. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα σε αυτή την περίπτωση. Εντάξει. Λοιπόν, τα ΚΕΠ Υγείας είναι λοιπόν μια δημοτική δομή, όπου υπάρχει σε χώρο, εδώ έχουμε τη χαρά να είναι ο Δήμαρχος να το φιλοξενεί σε 2 σημεία, και εδώ και στην Κερατέα, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι αλήθεια ότι ο Δήμος είναι από τους πιο ενεργείς Δήμους από τους 14, όπου άμεσα ενεργοποιηθήκαν, φτιάξαν τη δομή. Όλοι εδώ οι γιατροί της περιοχής, όχι όλοι οι περισσότεροι βασικώς, δείξαν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και τάχθηκαν στην προσπάθεια, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τους συναδέλφους. Και το Κέντρο Υγείας είναι και αυτό σύσσωμο μαζί μας σε αυτή την προσπάθεια. Και σημαίνει βέβαια ότι αυτή η δομή έχει αγκαλιαστεί από το Δήμο, αλλά και από τους συναδέλφους γιατρούς και από τους δημότες. Αυτό έτσι που έχει ιδιαίτερα να αναφέρω είναι ότι πριν φτιάξουμε ακόμα εμείς τα φυλάδια, τα οποία θα τα έχετε στα χέρια σας και είναι πάρα πολύ τοπιστικά, ο Δήμος είχε δημιουργήσει δικό του υλικό και το έχει ήδη διανύμει, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και δείχνει ότι υπάρχει διάθεση να ενταχθεί στον δημοτικό ιστό τη συγκεκριμένη δομή, και αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Στα φυλάδια αυτά που σας έχουμε δώσει είναι τα 7 νοσήματα τα οποία ασχολούμαστε, τα πολύ πιο κάτω μετά, όπου είναι συγκεκριμένες εξετάσεις και ο χρόνος που πρέπει να γίνουν αυτές τις εξετάσεις για να έχουμε πρόληψη. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί δυστυχώς στη χώρα μας πλέον το κομμάτι της πρόληψης έχει μείνει πάρα πολύ πίσω στη λογική του Έλληνα.
Και αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό. Το πρόγραμμα λοιπόν αυτό το υλοποιεί το Εθνικό Διαδημοτικό Δίκτυο Υγειών Πόλεων και Προαγωγής Υγείας. Είναι ένα δίκτυο το οποίο απαρτίζεται από 165 δήμους σε όλη τη χώρα και σκοπός του είναι να ασχολείται με πρόληψη και προαγωγή υγείας. Αναπτύσσει στρατηγικές πάνω σε αυτό. Οργάνωση, είπαμε, έχει να κάνει με την οργάνωση ενός ολοκληρωμένου τοπικού προγράμματος προς συμπτωματικό έλεγχο σε 7 σοβαρά νοσήματα. Όλοι έχουν πρόσβαση στα κέντρα υγείας. Δίνει τη δυνατότητα και σε ανθρώπους ανασφάλιστους ένα ποσοστό 10% να ακολουθήσουν τη διαδικασία των επισκέψεων στους γιατρούς και τη συγγραφή βάσει από τους γιατρούς των διαγνωστικών εξετάσεων και των κλινικών ελέγχων. Υπάρχει μια κεντρική διοίκηση στο Μαρούσο που έχουμε συνέχεια σε επαφή με όλα τα ΚΕΠ και υπάρχει έτσι ένας συντονισμός για το πώς λειτουργούμε και πώς κινούμαστε. Τα νοσήματα τα οποία ασχολείται εξ αρχής τα ΚΕΠ υγείας, και αυτό είναι η αρχική τους προσέγγιση, δεν σημαίνει ότι δεν μπορούν να ασχοληθούν και με άλλα αργότερα, είναι ο καρκίνος του παχαίου αντέρου, ο καρκίνος του τραχείλου της μήτρας, ο καρκίνος του μαστού, ο καρδιακιακός κίνδυνος, το ανέβρισμα ρωτής που ανέπτυξε πάρα πολύ συνάδελφος, ο καρκίνος του προστάτη και το μελάνωμα. Είναι αυτά τα 7 νοσήματα, τα οποία έχουμε έτσι αναπτύξει μια ιδιαίτερη φροντίδα. Έχουμε φτιάξει διαγνωστικά πρωτόκολλα με βάση τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας αλλά και τις διεθνείς ιατρικές εταιρείες ανά τον κόσμο, έτσι ώστε να φτάσει σε εσάς ένα αποτέλεσμα το οποίο άμεσα να βλέπετε για το καρκίνο, για το μελάνωμα, ότι χρειάζεται κάθε 6 μήνες έπανε ένας έλεγχος από τον δερματολόγο, αν έχουμε κάποιες αλλαγές όσον αφορά τους πύλους, τις ελιές που λέμε, να μπορούμε να το δούμε αυτό, να συμβουλεύσουμε εδώ, λέω, πρέπει να συμβουλεύσουμε τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας, ότι αν αναπτύσσουν καινούργιες πύλοι, αν είναι κάποιες μεγάλες διάστασεις, αν είναι διαφορετικό χρώμα, πρέπει να απευθυνθούμε στον δερματολόγο, να κάνουμε μια χαρτογράφηση αν έχουν πολλές ελιές, να προσέξουμε τώρα στο καλοκαίρι λόγω των διακοπών και της θάλασσας με τον ήλιο, με τις περιόδες ακτινοβολίες. Όλα αυτά λοιπόν μπαίνουν σε ένα κανόνα, μπορείτε να πάρετε πληροφορίες από τα ΚΕΠ υγείας, όπως και για το καρκίνο του προστάτη για παράδειγμα, για το PSA, για τις τιμές του, για το επαναληπτικό έλεγχο που πρέπει να γίνεται και για το ανέβρισμα είπαμε, για το καρδιακό κίνδυνο. Ποια είναι τα προβλήματα που μπορούν να προκαλέσουν, ας πούμε, έμφραγμα, τι πρέπει να προσέξουμε για διάφορα κεφαλικά επεισόδια. Ο καρκίνος του μαστού και του καρκίνου της μήτρας είναι συγκεκριμένες εξετάσεις που πρέπει να γίνονται, μαστογραφία κάθε χρόνο, τεστ PAP και βέβαια ο καρκίνος του παχαίου αντέρου, μάγειρ κοπράνων και κολονοσκόπηση όπου κρίνεται απαραίτητο. Αυτές εδώ οι 7 νοσήματα οφείλονται για το πάνω το 80% των θανάτων και καταλαβαίνετε ότι όλη αυτή η πληροφορία που τη λέω τώρα επιγραμματικά υπάρχει στα ΚΕΠ υγείας. Μπορείτε λοιπόν να απευθυνθείτε εκεί, έχουμε έντυπο υλικό που μπορούμε να σας δώσουμε, περισσότερες λεπτομέρειες, τι πρέπει να κάνετε, τι πρέπει να προσέξετε, αλλά αυτό που σας είπα είναι σημαντικό και ο ρόλος του παππού και της γιαγιάς είναι κυρίαρχος, είναι να περάσουμε την πληροφορία στα παιδιά μας που αγχώνονται, στα παιδιά μας που στενοχωριόνται, στα παιδιά μας που δεν κάνουν εξετάσεις αίματος, στα παιδιά μας που δεν ασχολούνται καθόλου με αυτό το θέμα. Και αυτό που βλέπουμε παγκοσμίως που μπορεί να ευαισθητοποιήσει λοιπόν τα παιδιά μας είναι ότι σαν γονείς και αυτοί πρέπει να προστατέψουν την υγεία τους και για χάρη των παιδιών τους. Γιατί ένας γονέας ο οποίος έχει σοβαρά προβλήματα υγείας δεν μπορεί να το εξαρτεί στην οικογένεια και δημιουργούνται τεράστια προβλήματα μετά από αυτό το θέμα. Λοιπόν. Το κομμάτι τώρα των ΚΕΠ υγείας έχει να κάνει και γενικότερα με την πρόληψη. Σχεδιάζονται στην κεντρική δομή δράσεις στα σχολεία, δράσεις για πάρα πολλά θέματα, έτσι ώστε η ενημέρωση να φτάσει όσο το δυνατό σε περισσότερα άτομα. Τώρα, οι δήμοι που έχουν
πληροφοριακή σε αυτό, έτσι πληροφορικά, είναι το Μαρούσι, το Γαλάτσι, η Γλυφάδα, η Αγία Παρασκευή, ο Άλυμος, το Παραίο Φάληρο, το Λαύριο, η Λευρετική, το Ηράκλειο Αττικής, το Περιστέρι, η Αγιανάργη, το Καματερό, Μαραθώνας, Πηλέας Χωριάτη, διευρύνοντας και μεταμόρφωση. Άρα βλέπετε είναι πολύ μεγάλη δήμη που έχουν ενταχθεί και αυτό σημαίνει ότι τη μεγάλη ανάγκη που έχουν τα αστικά κέντρα, αλλά όχι μόνο, όλοι, για το κομμάτι το να μάθουμε, να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο, να του δώσουμε, να τον ευαισθητοποιήσουμε έτσι ώστε να αλλάξει συνήθειες πάνω σε αυτό το θέμα. Εμείς οι γιατροί παρατηρούμε ότι τα τελευταία χρόνια είναι ελάχιστοι οι άνθρωποι που επισκέπτονται τους γιατρούς τους για προβλητικό έλεγχο. Συνήθως εμφανίζονται όταν υπάρχουν τα συμπτώματα. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι αυτό. 35 στελέχη λοιπόν όλων των Δήμων έχουν εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό, κάναμε μερίδες εκπαίδευσης, δηλαδή υπάρχει μια πλήρη εκπαίδευση του θέματος αυτού. Το επόμενο χρονικό διάστημα θα υπάρχουν ειδικά λογισμικά στους υπολογιστές όλων των ΚΕΠ-υγείας, όπου πηγαίνοντας εκεί και κάνοντας τις εξετάσεις αυτές θα μπορούν να μας ειδοποιούν για το πότε πρέπει να γίνει ο επαναληπτικός έλεγχος. Γιατί και αυτό που βλέπουμε πάρα πολλές φορές είναι ότι ξεχνάει ο άλλος να έχει μια μαστογραφία, την κάνει το 2014 και τη θυμάται το 2019 γιατί το είπε μια φίλη της. Άρα λοιπόν πηγαίνοντας στα ΚΕΠ και αφήνοντας τα στοιχεία μας, αυτομάτως το λογισμικό αυτό όταν πλησιάζει ο χρόνος θα χτυπάει το καμπάνι, το κουβουνάκι ας πούμε και θα λέει ειδοποιήστε τον δημότη να κάνει την εξέτασή του αυτή. Άρα λοιπόν δημιουργείται ένας ιατρικός φάκελος ουσιαστικά, ο οποίος δίνει τη δυνατότητα να ενημερώνεται ο δημότης πότε θα πρέπει να κάνει εξετάσεις. Αυτό όμως προϋποθέτει να υπάρχουν τα στοιχεία του τηλέφωνου, το ονοματοπώνυμο και τις εξετάσεις που έχουν γίνει, έτσι ώστε να υπάρχει μια πλήρη γνώση από τα αρχεία πλέον του Δήμου για το πότε πρέπει να γίνουν εξετάσεις αυτές. Επίσης υπάρχουν ειδικές φόρμες στα ΚΕΠ-υγείας όπου μπορούν να συμπληρωθούν από τους δημότες για το αποτέλεσμα των εξετάσεων και αυτό μπορούν να το κάνουν και οι πάροχοι γιατροί που συνεργάζονται με το φορέα, έτσι ώστε να υπάρχει και μια γνώση των εξετάσεων των προεπτικών. Δηλαδή, ας πούμε, για παράδειγμα, έγινε ένας υπέρηχος για ανέρχονται εορτής και είδαμε ότι η διάμετρος είναι 3,5 εκατοστά. Αυτό το πράγμα λοιπόν αρχίζει πλέον και ο γιατρός ενημερώνει τα ΚΕΠ-υγείας, τα ΚΕΠ-υγείας γνωρίζουν το θέμα, στον χρόνο πάνω ή στο εξάμηνο όπως πριν ο γιατρός γίνεται επανέλεγχος και πλέον αυτό το πράγμα περνάει σε ένα σύστημα όπου ξέρουν πια πέρα από εμάς μπορούν να χάσουν τις εξετάσεις, μπορούμε να το ξεχάσουμε, μπορούμε χιλιαδιό, ξέρουν πλέον και τα ΚΕΠ-υγείας ότι πρέπει αυτό το πράγμα να συνεχιστεί και να υπάρξει μια ιδιαίτερη φροντίδα. Αυτό είναι ένα όραμα του Γιώργου Πατούλια, του συναδέλφου για το υπεύθυνο του ΚΕΠ-υγείας, έτσι ώστε να υπάρξει να δημιουργηθεί επιτέλους στη χώρα μας ένας ιατρικός φάκελος όπου να μπορεί ο δημότης κάποιος να ασχολείται με αυτό το σοβαρό θέμα. Και επειδή ο Δήμος είναι ένας φορέας ο οποίος είναι πιο κοντά από όλους τους φορείς που υπάρχουν στους κρατικούς στο Δημότη, είναι χρέος του να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Και σε αυτά τους 14 Δήμους ευελπιστούμε ότι αυτό το πράγμα θα εφαρμοστεί στο επόμενο χρονικό διάστημα. Αυτό που ήθελα να τονίσω ιδιαίτερα και θα είναι και η θεματολογία της επόμενης ημερίδας που θα κάνουμε το Σεπτέμβριο, γιατί αυτό το πράγμα θα συνεχιστεί, είναι ότι πέρα από το προσυμπτωματικό έλεγχο που κάνουμε σαν δομή, έχουμε επιλέξει 3 βασικά πράγματα τα οποία πρέπει να τα θέσουμε στο πλαίσιο της πρόληψης, όπου πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση. Το ένα έχει να κάνει με το ασφαλές διαδίκτυο και τον εκφοβισμό, τον bullying το λεγόμενο που το έχετε ακούσει. Δυστυχώς έχουμε σοβαρά θέματα στα σχολεία μας. Πολλά παιδιά πέφτουν θύματα άλλων παιδιών που τα τρομοκρατούν, τα χτυπούν, τα φοβίζουν. Υπάρχει και στο διαδίκτυο σοβαρό θέμα. Οι γονείς πολλές φορές δεν γνωρίζουν υπολογιστές. Οι παππούδες που κάθονται με τα παιδιά του δημοτικού ή και τα πιο μικρά και τα πιο μεγάλα δεν γνωρίζουν
γνωρίζουν τι κάνει το παιδί μέσα σε αυτό το μαραφέτη. Με αποτέλεσμα τα παιδιά αυτά να βρίσκονται μόνα τους σε ένα νέο κόσμο, ένα νέο περιβάλλον αυτό. Όπως είναι το περιβάλλον εδώ που ζούμε, μεγαλώνουμε και κάνουμε οικογένεια. Ένα αντίστοιχο περιβάλλον στο διαδίκτυο είναι το οποίο εκεί υπάρχουν συνομιλίες, γίνονται φιλίες, γίνονται απάτες, τα παιδιά μπορεί να πέσουν θύματα παρενοχλήσεων, ανώμελων, παιδόφιλων, ό,τι μπορεί να φανταστείτε μπορεί να συμβεί σε αυτό το χώρο που λέγεται ένα διαδικτυακό περιβάλλον. Άρα λοιπόν, εμείς πιστεύουμε και σαν ΚΕΠ Υγείας το έχουμε, το οποίο αυτό έχει και άμεση συνέπεια και στη σωματική αλλά και στην ψυχική υγεία των παιδιών. Έχουμε συμπεριφορές εξάρτητες από το διαδίκτυο, έχουμε δηλαδή παιδιά που ουσιαστικά παρατούν τα πάντα και είναι καθυλωμένα εκεί, καταστρέφεται η ζωή τους, εκπαιδευτικά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα. Άρα καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα άπλεται και της ψυχικής υγείας των παιδιών και της σωματικής τους. Είναι συνήθως παχύσαρκα, είναι νοημένος στον υπολογιστή, είναι νοημένα μπροστά στην οθόνη, εμφανίζουν συμπτώματα καρπίου σωλήνα, εμφανίζουν προβλήματα στάσης, πώς στέκεται το στόμα του σώματος και έχουν μυοσκελετικά θέματα. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι σαν ΚΕΠ Υγείας θέλουμε να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση στο κομμάτι αυτό και οι επόμενες ημερίδες θα έχουν να κάνουν με αυτό το θέμα, όπου θα έχουμε τη δυνατότητα σε όσους γονείς, παππούδες θέλουν να μπουν στο διαδίκτυο μαζί μας, να δουν κάποια πράγματα, να δουν κάποια πράγματα τι παίζει το εγγόνο τους, τι είναι αυτό, ποιοι είναι οι κίνδυνοι, γιατί είναι οι κίνδυνοι. Και γι' αυτό θέλω από εσάς μέχρι την επόμενη ημερίδα να ρωτήσετε λίγο τι κάνουν τα παιδιά που είναι εκεί, το κάθε εγγόνι, το κάθε παιδί, έτσι ώστε να έχετε στην επόμενη ημερίδα απάντηση στο να καταλάβετε τι γίνεται. Είναι πολύ σημαντικό. Στην Ευρώπη γίνονται πολλά προγράμματα για να βάλουμε τον παππού και τη γιαγιά στο να καταλάβει τι κάνουν τα παιδιά εκεί. Γιατί μένουν πάρα πολύ χρόνο οι γονείς ή οι παππούδες με τα παιδιά, επομένως είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το θέμα. Άρα λοιπόν στην επόμενη ημερίδα το Σεπτέμβρη θα ασχοληθούμε με αυτό. Θέλω να προετοιμαστείτε λίγο, να έχετε έτσι μια εικόνα. Και το δεύτερο κομμάτι που ασχολούμαστε είναι με τη διατροφή. Το είπε και η συνάδελφος προηγουμένως, ένας πολύ σοβαρός λόγος, ο οποίος οφείλεται για τις περισσότερες των νοσημάτων, κακός τρόπος διατροφής. Δυστυχώς έχουμε απομακρυνθεί από το παραδοσιακό μεσογειακό τρόπο διατροφής με το λάδι και όλα αυτά. Έχουν τώρα έρθει τα fast food, έχει αλλάξει η διατροφή, έχει γίνει πιο ευρωπαϊκή. Άρα λοιπόν τα ωφελήματα της μεσογειακής διατροφής τα χάνουν σιγά σιγά. Επομένως, όλο αυτό το θέμα είναι μια ειδική ενότητα που ασχολούμαστε σαν ΚΕΠ Υγείας. Η καθιστική ζωή, η δημιουργία παχυσαρκία. Είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρώπη σε παιδική παχυσαρκία και έχουμε σοβαρά θέματα πάνω σε αυτό που έχουν να κάνουν και με τα καρδιακά νοσήματα. Άρα λοιπόν η διατροφή και ο τρόπος ζωής ώστε να αλλάξουν και τα παιδιά αλλά και η οικογένεια να δουν κάπως διαφορετικά την καθημερινή τους διατροφή είναι ένα από τα κομμάτια που θα ασχοληθούν τα ΚΕΠ Υγείας. Και το τρίτο είναι ο καρδιακός κίνδυνος. Όλες οι εταιρείες, οι ευρωπαϊκές καρδιολογικές εταιρείες έχουν κάποια πρωτόκολλα τα οποία έχουν εκπαιδευτεί τα στελέχη στο ΚΕΠ Υγείας, μπορούν να το κάνουν αυτό, όπου με κάποια στοιχεία του στυλ, ας πούμε, τώρα θα κάνετε τις εξετάσεις χολυστερίνη, εάν η πίεση ποια είναι τη δεδομένη εκείνη στιγμή και ένα πολύ σύντομο ιστορικό, μπορούμε να δούμε το καρδιακό κίνδυνο. Άρα λοιπόν αυτά τα τρία πράγματα είναι έξτρα από τα 7 νοσήματα. Έχουν δημιουργηθεί διαγνωστικά πρωτόκολλα, έχουν δημιουργηθεί το δίκτυο. Από εκεί πέρα θεωρώ ότι είναι θέμα πλέον των Δήμων να μπορέσουν να επικοινωνήσουν αυτή την καινούργια δομή που έχουν και να γίνει αποδεκτή και να ενταχθεί στον ιστό του κάθε Δήμου. Αυτά είχα να πω όσον αφορά τα ΚΕΠ Υγείας. Θέλω να ευχαριστήσω πάλι τα παιδιά των προσωπικού του ΚΕΠ Υγείας για το ζήλο και τη μεγάλη προσπάθεια που κάνουν όλο αυτό το διάστημα για να έχουμε αποτελέσματα πάρα πολύ καλά όσον αφορά το Δήμο. Να ευχαριστήσω τον υπεύθυνο για την προσπάθεια αυτή, καθώς και το Συμβούλιο και βεβαίως τον Δήμαρχο για όλη αυτή την προσπάθεια.
Αυτά από μένα, δεν ξέρω πώς. Αν θέλετε κάποιες ερωτήσεις και για μένα αλλά και για τη συνάδελφη πιο πολύ για το θέμα του ανεβρίσματος κυλιακής αορτής, είμαστε εδώ στη διάθεσή σας. Ναι. Πάμε λιγάκι στο στέλ και να γυρίσουμε πίσω να ρωτήσω τι είναι αυτό που βλέπουμε σαν ελαττήριο μέσα αυτό. Αυτό είναι το στέλ, το περίπου στέλ. Τι είναι, τι υλικό είναι. Φανταστείτε το σαν ένα ναύτικα, σαν ένα ελαττήριο, αν μπορώ να το πω έτσι, το οποίο... Μπράβο, ακριβώς, έτσι είναι απλοποιημένο το σχήμα. Αυτά είναι ειδικά υλικά τα οποία να είναι φιλικά προς τον οργανισμό, να μην δημιουργούν προβλήματα, έτσι. Και ουσιαστικά αυτό το ελαττήριο νομίζω είναι μια καλή έτσι, παρομοίωση. Είναι μικρό μαζεμένο, όταν μπαίνει μέσα, μπαίνει ενδοαυλικά, δηλαδή από μια άλλη αρτηρία προωθούμε ένα καθετήρα και φτάνουμε στο σημείο της βλάβης και εκεί απελευθερώνεται αυτό το stent, αυτός ο ναύτικας. Υπάρχει ένα μπαλόνι το οποίο το φουσκώνει, δηλαδή το ανοίγει, πάει και κολλάει στο τείχομα της αρτηρίας και μένει εκεί. Και αυτό απομονώνει το ανέβρισμα και η ροή του αίματος γίνεται διαμέσου του αυλού του stent. Αντίστοιχο πράγμα είναι και τα stent που βάζουμε στις στεφανίες αρτηρίες όταν έχουμε κάποιο έμφραγμα. Δεν ξέρω αν το καταλάβω. Έτσι διαβαίνεται λίγο. Είναι σαν ένα δίκτυο, φανταστείτε. Δίκτυο από μέταλλο. Εγώ το έχω. Μπράβο, να το χαίρετε. Και να το προσέχετε βασικά. Αυτό είναι γιατί είναι και ακριβά. Όχι, σιδερένια δεν είναι. Αν κάτι στο διαδίκτυο, πώς το γίνεται το διαδίκτυο, γιατί μας είπατε ότι πρέπει να προσέχουμε εμείς το πώς μπαίνουν τα παιδιά και γενικότερα και χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. Ναι. Ο ρόλος του... Ειδικότερα όμως το διαδίκτυο νομίζω ότι είναι κάτι που... Θα σας πω. Ο ρόλος του γονέα καταρχήν είναι η επιμέλεια, ένας από τους ρόλους είναι η επιμέλεια του παιδιού του. Έτσι. Η επιμέλεια του παιδιού του όμως δεν είναι μόνο στο πραγματικό κόσμο. Πρέπει να είναι και στο διαδίκτυο. Το μέσο αυτό είναι εξαιρετικό. Όσοι έχετε ασχοληθεί και θα προσπαθήσουμε να συνεργασία με τον Δήμο να κάνουμε δράσεις πάνω σε αυτό, όσοι έχετε ασχοληθεί λίγο με το διαδίκτυο, δηλαδή μπορεί να κάνει κάποιος, για παράδειγμα, ένας παππούς που είναι στο διαδίκτυο, πατέρα του, που είναι η ηλικία σας, πιο μεγάλο. Λοιπόν, μπορεί να μπει να δεις τις ταινίες όλες του Κωνσταντάρου. Σας λέω ένα απλό πράγμα. Να μπει σε ένα δίκτυο, στο YouTube, δεν είναι Κωνσταντάρου. Μπορεί να επικοινωνήσει με το εγγόνι. Δηλαδή, κάθεται, είστε στο λάβ, το παιδί είναι στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, δεν ξέρω. Μπορείς να το βλέπεις. Αυτή είναι η επικοινωνία. Μπορείς να ψάξεις το χωριό σου, που υπάρχει ένα site που έχει το χωριό για τα δρόμια του χωριού. Μπορείς να πας στο Google Earth, για παράδειγμα, λέω εγώ τώρα, μια εφαρμογή, όπου να πας, το κάνεις έτσι δηλαδή, που είναι πάρα πολύ εύκολο, και να δεις την πλατεία του χωριού σου, εκείνη τη στιγμή. Να δεις πώς έχει διαμορφωθεί, να δείξεις σε κάποιον. Να μπεις να δεις κάποια πράγματα που σε ενδιαφέρουν, κάποια βίντεο πολιτικά, ιστορικά, οτιδήποτε. Άρα λοιπόν, σε αυτό τα απλά, αυτά τα πολύ απλά, τα οποία μπορείτε μέσα σε μια μέρα να το μάθετε. Δεν θέλει παραπάνω, μια μέρα είναι. Αυτό που σας βλέπω. Το έχουμε κάνει δηλαδή, δεν είναι ότι σε αυτό που δεν ξέρουμε καθόλου. Υπάρχουν βέβαια και τα πιο δύσκολα, τα οποία δεν έχουν ένα email, τα οποία αυτό είναι θέμα πολύ απλής εκπαίδευσης. Δηλαδή, άμα πείτε στα παιδιά, στα εγγόνια σας, τα έχουν κάνει σε 10 λεπτά, όχι παραπάνω. Εμείς τώρα τι πρόγραμμα κάνουμε στα σχολεία. Μαθαίνουμε τα παιδιά να εκπαιδεύουν τους παππούδες. Έρχονται ανάποδα, σας πιάνουμε. Παππούρα εδώ και σε βάζουν κάτω και σου λένε θα κάνεις αυτό, θα κάνεις πανεύκολο. Και ξέρετε, είναι κοινωνικός αποκλεισμός. Το να μην το είναι δυστυχώς στη χώρα μας, 36% των Ελλήνων, και δεν είναι μόνο παππούδες, είναι και 50'ες, 45'ες, 36% του πληθυσμού της χώρας δεν έχει μπει καθόλου στο διαδίκτυο. Αυτό είναι αποκλεισμός, είναι ρατσισμός. Εδώ και το αρχαίο γυράσκω είναι δασκόμενος, βασικά. Και δεν είναι μόνο μεγάλης ηλικίας, το ξαναλέω, είναι και μικρής. Αυτό πρέπει να το καταπολεμήσουμε. Δηλαδή πρέπει να σας βάλουμε με το ζόρι στο διαδίκτυο, γιατί θα το χαρείτε. Ξέρετε πόσοι παππούδες, γιαγιάδες, οι οποίοι δεν έχουν τι να κάνουν και βαριούνται και δεν ξέρω τι και δεν περνάει καιρός, δεν ξέρω εγώ, αν βγουν λίγο μέσα μετά βρίσκουν ενδιαφέρον. Το να ψάχνεις να βρεις μόνο την οικογένειά σου
τη ρίζα ή κάποιους πατριώτες σου από κάποιο χωριό ή κάτι είναι μεγάλη υπόθεση. Άρα, ακούστε λίγο, το ένα είναι αυτό. Υπάρχει και το επόμενο στάδιο, το οποίο είναι το πιο σημαντικό. Δηλαδή, έχοντας εγώ ένα email, μπορώ να μπαίνω λοιπόν στην εφορία μου, να ελέγχω αν ο λογιστής μου πλήρωσε τι έχω να πληρώσω και πόσες δόσεις ακόμα έχω να πληρώσω. Μπορώ να πηγαίνω να αγοράσω ένα παράδειγμα για να κάνω ανανέωση του διπλώματός μου και να μην τρέχω στις τράπεζες. Μπορώ να πάω να πληρώνω ακόμα και να πληρώνω τους λογαριασμούς μου με μια προπληρωμένη καρτούλα. Λέω το πιο ανώτερο αυτό. Να μην κάθομαι να στέκομαι και στην τράπεζα το πριν. Όλα αυτά δηλαδή είναι εύκολο να γίνουν. Ας κάνουμε τα πρώτα. Δηλαδή, ας πούμε και τώρα που είναι καλοκαίρι και προσπαθούμε τα εγγόνια, δεν θα δω ρε παιδί, κάτσε κάτω, δείξτε. Είναι πολύ σημαντικό, θα με θυμηθείτε αυτό. Θα αλλάξει η ζωή σας. Μύθιμα, καμιά φορά, εγώ για παράδειγμα ασχολούμαι ιδιαίτερα με αυτό το θέμα. Και έχω δει πάνω από 700 παιδιά που έχουν εξάρτηση από το διαδίκτυο. Έχω δει παιδιά που είναι δύσκολα. Και έχω και κίνηση μεγάλη. Δεν είναι αυτό όμως το διαδίκτυο. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Το θετικό, το μεγάλο, είναι αυτό το να πούμε μέσα σιγά σιγά. Μην θεωρείτε επειδή είστε μεγάλοι δεν θα το καταφέρετε. Είναι πανεύκολο. Είναι σαν τηλεόραση. Όταν είναι τηλεόραση, κάποιοι φοβόνται το αυτοκίνητο. Λέγανε, ας πούμε, δεν οδηγούσαν οι φοβόντουσαν να μην σκοτωθούν. Έτσι είναι και το διαδίκτυο. Μην το χάσετε αυτό. Είναι κρίμα. Την προλάβατε αυτή την εξέλιξη. Δείτε όμως εδώ τώρα τι το θέμα. Γιατί τώρα ασχολούμαστε με αυτό. Όχι γιατί εμένα το πρόβλημά μου δεν είναι να μάθεις εσύ Ιντερνετ. Το πρόβλημά μου είναι να προστατεύσω τα παιδιά. Αυτό με νοιάζει. Για να προστατεύσω όμως τα παιδιά στο διαδίκτυο, πρέπει να ξέρεις το πράγμα. Δεν γίνεται να μην ξέρεις τίποτα. Αν του λες, μην παίζει. Τι μην παίζει, γιατί να μην παίζει. Μπορεί να παίζει παιχνίδια που δεν τον ακούν. Μπορεί να κάθεται και λίγο να μιλάει με κάποιον με τους φίλους του. Δηλαδή θα πούμε 5-10 βασικά πραγματάκια. 10, δηλαδή είπαμε 5. Τα οποία θα περάσετε πολύ ωραία στα εικόνες, αλλά να τα καταλάβουν και τα παιδιά και να μην. Γιατί και αυτά τι λένε στον άστρο που τώρα ξέρεις εσύ, άμα τα περάσουμε με τον ωραίο τρόπο, θα το καταλάβουν. Αυτό είναι το επόμενο βήμα που θα κάνουμε. Και πρέπει να το δείτε πολύ ζεστά γιατί σας χρειαζόμαστε. Σας χρειάζονται τα παιδιά σας αυτό. Μένετε πολύ χρόνο με τα παιδιά πλέον. Άρα λοιπόν έχετε κι εσείς μερίδιο ευθύνη στην επιμέλειά σας. Γιατί αν μένει με εσάς και είναι όλη μέρα και μιλάει με ενήλικες και εσείς δεν μπορείτε να το πείτε τίποτα, είναι ευθύνη. Και είναι το παιδάκι 10 χρόνια και 11 και 12, μπαίνει σε πορνογραφικά site. Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα μέσω της δημοτικής αρχής που ξεκινάει να σου κάνει αυτό? Θα ξεκινήσει, εμείς θα το κάνουμε σαν ΚΕΠ Υγείας, από Σεπτέμβριο θα κάνουμε. Εσείς τι εσείς? Εμείς, τα ΚΕΠ Υγείας εδώ, τα ΚΕΠ Υγείας. Εγώ είμαι και στο υπεύθυνος του Safer Internet, ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που ασχολείται με αυτά. Και το Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων ξεκινάει και αυτό μια μεγάλη δράση στη συνεργασία με όλα τα Υπουργεία, όπου θα ασχοληθεί αποκλειστικά με εσάς. Δηλαδή θα προσπαθήσει εθελοντικά να μάθουν οι μεγαλύτεροι από τους μικρότερους πάνω σε αυτό. Ένα πρόγραμμα θα γίνει σε όλη την Ελλάδα, το ακούσετε. Απλώς αυτό που σας λέω και έχει αξία είναι ότι πρέπει να σπάσει αυτή η απομόνωση, ο αποκλεισμός που έχουν οι άνθρωποι που δεν είναι στο διαδίκτυο. Αποκλεισμός στην πληροφορία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι όπως ήταν οι πατεράδες σας στο χωριό και δεν ξέραν πού τους πάνε τα τέσσερα. Και καθόντουσαν στην τηλεόραση και ό,τι πει η τηλεόραση κατευθείαν είναι το. Εσείς, γιατί τότε δεν υπήρχαν τηλεόραση. Έτσι, ό,τι έφερε ο ταχυδρόμος. Όπως ήταν τότε ο ταχυδρόμος με την τηλεόραση, είναι το διαδίκτυο με την τηλεόραση. Τόσο μεγάλη διαφορά είναι. Εμείς θα σας βρούμε για περισσότερα. Θα σας βρω εγώ. Θα μας πείτε τώρα εδώ γενικότερα σε όλους. Ναι, το Σεπτέμβριο, στην επόμενη μερίδα. Θα κάνουμε εκπαίδευση αυτό. Η επόμενη μερίδα που θα γίνει στον Λαύριο θα είναι για αυτό το πράγμα. Σεπτέμβριο-Οκτώβριο θα κάνουμε αυτό το θέμα. Και εκεί θέλω να κινητοποιηθείτε, να φωνάξετε τα παιδιά σας, να πάρετε τα εικόνες από το χέρι και να τα φέρετε να συζητήσουμε αυτά τα θέματα. Εντάξει. Εκμάθηση του διαδικτύου όλων των γενναιών. Μαζί. Όλοι. Εντάξει. Ορίστε. Ωραία. Αυτά που διαφημίζουν στην τηλεόραση. Διαφημίζουν στην τηλεόραση. Πάρτε αυτό το χρόνο, πάρτε αυτό εκείνο, κάνει για την υγεία εκείνο. Αυτά τι είναι. Είναι πράγματα χρήσιμα ή είναι πράγματα για κατανάλωση. Λοιπόν, αυτά που διαφημίζει η τηλεόραση είναι εμπορικά προϊόντα. Έτσι. Τα φάρμακα.
φάρμακα, ό,τι σας δίνει ο γιατρός σας, έχουν περάσει από μια διαδικασία ελέγχου. Από φορείς, από οργανισμούς, από μια διαδικασία που είναι συγκεκριμένη για τα φάρμακα. Κάποιοι άνθρωποι έχουν υπογράψει χαρτιά, έχουν αναλάβει ευθύνες, έχουν κάνει τεστ, έχουν κάνει μια πολύ μεγάλη διαδικασία μέχρι κάποιο σκεύασμα να πάρει μια έγκριση, να κυκλοφορήσει και να μπορεί να σας το χορηγήσει ο γιατρός σας. Οτιδήποτε δεν κυκλοφορεί μέσα από αυτό το κανάλι, δεν μπορεί κανείς να σας εγγυηθεί. Δεν λέω ότι είναι κακά, μπορεί να είναι καλά, μπορεί όμως να είναι και κακά, δεν το ξέρει κανείς. Δηλαδή, αγοράζετε κάτι με δική σας ευθύνη ουσιαστικά. Το αγοράζετε σαν να αγοράζετε ένα οποιοδήποτε προϊόν. Σαν να πάτε στο μπακάλι σας, σαν να πάτε στο μανάβι σας, τέλος πάντων τη ντομάτα τη βλέπεις όλες αν είναι καλή όχι. Ακριβώς, εντάξει, γι' αυτό ο Θεός μας έδωσε το μυαλό να στεκόμαστε στους πειρασμούς, έτσι. Τι ώρα βλέπεις τον Μπουτσά και λέει ο Μπουτσάς έχει πληρωθεί γι' αυτό. Εντάξει, γι' αυτό έπρεπε να έχουμε κρίση. Συγγνώμη, ένα λεπτό γιατί υπάρχει κάποιο άλλο βίντεο. Ναι. Ναι. Ή 62 ευρώ. Για εξηγήστε για να ακούσουν τον γιατρό που θα βγουν να πάρουν το γεννόσιμο και όχι το πρωτογενές που είπε ο γιατρός του νοσοκομείου. Δεν κατάλαβα, συγγνώμη, θέλετε να μου το ξαναπείτε λίγο. Ήμουν στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Συνέφυγα και μου δώσαμε κάποια συνταγή. Ναι. Ήρθα πηγαίνοντας εδώ, ήρθα να δει. Το φάρμακο έκανε 40 ευρώ που την είχε γράψει 4 γραμμικιά. Με 10% συμμετοχή. Μάλιστα. Ο λογαριασμός που έβγαλε το κομπιούτερ ήταν 62 ευρώ. Πέστε μου λοιπόν να πιστέψω το γεννόσιμο ή το πρωτογενές που δεν μου το δίνει όμως το κράτος. Κοιτάξτε τώρα, δεν μπορώ να καταλάβω πολύ καλά πώς είναι η κατάσταση συγκεκριμένη και δεν είναι μάλλον και η δουλειά μου να απαντήσω σε αυτό. Αν θέλετε να σας απαντήσω σχετικά σαν επιστήμονα, σχετικά με τα γεννόσιμα και τα πρωτότυπα φάρμακα, σε αυτό μπορώ να έχω άποψη. Πρώτα απ' όλα, το πρώτο ζήτημα που πρέπει να υπάρχει είναι η εμπιστοσύνη στο γιατρό, έτσι. Το γιατρό τον επιλέγουμε και συνεργαζόμαστε. Λοιπόν, νομίζω ότι και οι δύο, δηλαδή ουσιαστικά ίσως αυτή η συζήτηση να μην πρέπει να γίνεται. Όταν υπάρχει ένα γεννόσιμο από μια επώνυμη καλή εταιρεία που ο γιατρός το έχει χρησιμοποιήσει, το έχει τσεκάρει, υπάρχουν όλες οι πιστοποιήσεις κλπ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να φοβόμαστε το γεννόσιμο. Δυστυχώς τα γεννόσιμα ήρθαν στην Ελλάδα σαν μνημονιακό μέτρο. Δηλαδή νομίζουμε ότι μας τα επιβάλλανε για να κάνουμε οικονομία. Δεν είναι έτσι. Σε όλο τον κόσμο τα γεννόσιμα είναι πάνω από το 70% της φαρμακευτικής δαπάνης. Έτσι, στην Ελλάδα έχουμε πάθει αυτή τη φοβία, γιατί μας το περάσαμε σε λάθος στιγμή, μάλλον και με λάθος τρόπο. Οπότε θα έλεγα ότι εφόσον και το οικονομικό κόστος είναι ένας παράγοντας σημαντικός στη σημερινή ημέρα, να επιλέξετε αυτό που πραγματικά μπορείτε να αντέξετε, χωρίς να αντέξετε οικονομικά εννοώ, χωρίς να φοβάστε τα γεννόσιμα. Δεν υπάρχει λόγος να φοβόμαστε τα γεννόσιμα, έτσι. Και σήμερα μαζί μας, αυτή είναι μια ευκαιρία να το πω και όλα γιατί το έλεγα πριν, είναι μαζί μας μια εταιρεία γεννοσύμων, έτσι. Η εταιρεία που μας έχει δώσει όλα τα αναλώσιμα, τα kit για να κάνουμε τις μετρήσεις, που μας στήριξε μετά από δική μου παράκληση, είναι μια εταιρεία γεννοσύμων που είναι η Bennett. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σας κάλυψα, ελπίζω. Μπορούμε να το συζητήσουμε για κατηδίαν, αν θέλετε. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Η κυρία Χορόλο παίζει και ο γνώμη του θεράποντα γιατρού. Ναι, absolutely. Λοιπόν, να σας πω και κάτι ακόμα. Καταρχάς, όσοι πρόκειται να κάνουν εξέταση, καλύτερα είναι, όχι καλύτερα, απαραίτητο είναι να μην φάνε, έτσι. Οπότε μπορούν ναι, μπορούν να πάρουν τα πιατάκια τους και να ανέβουν, είναι πάνω στο ιατρείο, έχουν οργανωθεί για τις μετρήσεις, είναι η νοσηλεύτριά σας και οι άνθρωποι της εταιρείας και θα ανέβω κι εγώ. Οπότε μη φάτε, πάρτε ό,τι θέλετε και το τρώτε μετά, γιατί δεν θα είναι αξιόπιστη μέτρηση. Και κάτι ακόμα για το οποίο ενημερώθηκα πριν από λίγο, ότι υπάρχει ένα πρόβλημα έτσι υγιεινής εδώ στο καπί με την τουαλέτα. Συγγνώμη, το πρωί... Είμαστε πρωί ώρα. Ναι, ναι. Έχουμε πάρει τα φάρμακα. Ναι. Έχουμε γραφτεί να περάσουμε. Ναι, να περάσετε, περάστε. Και μία η ώρα και Δυστυχώς αυτό έτσι
θα ήταν. Εγώ δεν είπα να είστε τελείως νηστικοί. Αν έχετε πιει ένα καφεδάκι το πρωί, ας πούμε, και ένα παξιμαδάκι, τι θα φύγει, δεν θα μας χαλάσει το χολυστερόλι αυτό το πράγμα. Γι' αυτό είπαμε να μην είστε τελείως νηστικοί. Δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά, δεν μπορούσαμε να έρθουμε να κάνουμε τις μετρήσεις πρωί-πρωί. Υπήρχε αυτό το πρόγραμμα. Σήμερα, μια άλλη φορά, εντάξει, μπορεί να το κανονίσουμε διαφορετικά. Λοιπόν, έλεγα και για ένα θέμα. Μας αφορά αυτό που θέλεις. Για ένα θέμα υγιεινής που έχει προκύψει, με ενημέρωσαν εδώ, ενημερώθηκα από το προσωπικό, ότι έχουμε ένα θέμα με την τουαλέτα, έτσι, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό, σημαντικό, από ό,τι καταλαβαίνω δεν είναι υπεύθυνοι όλοι, αλλά όμως πρέπει όλοι να φροντίζετε αυτό το χώρο που είναι το σπίτι σας και να φροντίζουμε για τις καλές συνθήκες εδώ και για να μην μεταφέρουμε μικρόβια, αρρώστιες, κινδύνους στα σπίτια μας, στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας. Αν θέλετε κάποια άλλη στιγμή, μπορούμε να το συζητήσουμε και πιο εκτενώς αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ, να προχωρήσουμε για να μην καθυστερούμε. Όσοι είναι για μέτρηση μπορούν να έρθουν να πάρουν.